τις γραβάτες. Στο άλλο σπίτι. Και τις αφήσαμε όλες εκεί. Ποιες? Τις γραβάτες. Α, τις γραβάτες, εδώ τις έχω. Μαζί με τις κάλτσες σου. Αυτό πλέον δεν είναι σπίτι. Είναι βομβαρδισμένο παλαιοπολείο. Τόσο καιρό εδώ, δεν μπορούσες να το συγκυρίσεις. Να πάρεις γυναίκα. Γιατί εσύ τι είσαι? Δεν είμαι δούλα. Ορίστε. Άσε με ρε Μίνα. Άσε με πρωί-πρωί και δεν έχω όρεξη. Μήπως έχω εγώ όρεξη? Όλα έτοιμα τα θέλεις από μένα. Εγώ ήμουν καλομαθημένη. Όσο σκέφτομαι τις ανέσεις που είχα στο σπίτι μου μαζί με τη μαμά μου, μου καίγεται η καρδιά μου, μου καίγεται. Καίγεται. Εγώ είχα πιο πολλές ανέσεις κοντά στη μάνα μου. Γιατί είμαι και μοναχογιός. Και σηκώνονταν από τα χαράματα κάθε μέρα να μου συνδερώσει το παντελόνι για να είμαι στην ώρα μου στο γραφείο. Τότε θέλεις να είσαι και σήμερα στην ώρα στο γραφείο σου, να το πας στη μάνα σου να σου σιδερώσει. Δεν μου λες, σκοπεύεις να με κάνεις να χάσω τη δουλειά μου? Είναι 8 η ώρα και εγώ είμαι ακόμα στο σπίτι. Έχω αργήσει. Αν πας εσύ στο γραφείο σου χωρίς παντελόνι θα γίνεις ρεζίλια, το ξέρεις. Πώς είναι δυνατόν να πάω χωρίς παντελόνι στο γραφείο? Γιατί τα άλλα στο παντελόνι είναι στο καθαριστήριο. Και εσύ είσαι ικανός να ρυθείς να φορέσεις αυτό για ένα καψιματάκι τόσο δα. Το έκαψες. Το κατέστρεψες. Όχι και στο κατέστρεψα. Πώς όχι, δεν υπήρχε αυτή η τρύπα πριν. Τι λέω μωρέ. Πω πάει το παντελόνι. Μην κάνεις έτσι τώρα. Είναι λιγότερο ντροπή να πας στο γραφείο σου με ένα μικρό κάψιμο στο παντελόνι παρά χωρίς καθόλου Πώς θα παντελόνι. πάω τώρα στο γραφείο? Πώς θα πάω τώρα στο γραφείο? Μην πας, κάνε τον